Βρισκόμαστε στην καλλιέργεια του τρίτου κλάδου, στον αγωγό που μεταφέρει το νερό που αφορά τους οικισμούς του Συνδέσμου Ίδρυυσης, δηλαδή του πρώην Δήμου Αγίου Κοσμά. Γίνεται μια αντικατάσταση 580 μέτρα σε μια περιοχή μεταξύ Σταυρού και Κουρούνας, κάτω ακριβώς από τον κεντρικό δρόμο προς Σαμαρίνα. Εδώ ένα μέρος που έχει ιδιαίτερα προβλήματα και την χειμερινή περίοδο έχουμε συνεχώς, λόγω των κατολιστήσεων που υπάρχουν, πολλά σπασίματα και πολλές συχνές διακοπές, και ως επιτοπλίστων είναι δύσκολη πρόσβαση γιατί έχει και χιόνια και για πολλές μέρες ταλαιπωρούνται οι κάτοικοι των οικισμών αυτών. Γίνεται μια αντικατάσταση του παλιού δικτύου με πολυεθυλένιο, που είναι συνεχές, με κολλήσεις, και πιστεύουμε ότι θα λύσουμε το πρόβλημα. Μία παρέμβαση η οποία έπρεπε να έχει γίνει εδώ και πολλά χρόνια σε αυτό το κρίσιμο σημείο. Η τελευταία παρέμβαση έχει γίνει εδώ το 1998. Παρότι πολλοί το προηγούμενο διάστημα εξήγηλαν και λέγαν ότι είχαν ενδιαφέρον ιδιαίτερο για να λύσουν αυτά τα προβλήματα που υπήρχαν στην ίδρυυση, παρόλα αυτά ουσιαστικές ενέργειες δεν γινόταν. Εδώ βλέπετε με απτά και χειροπιαστά δείγματα παρεμβάσεις για να λύσουν οριστικά το πρόβλημα της ίδρυυσης αυτών των οικισμών, που πιστεύω ότι την επόμενη χρονιά με 2-3 ακόμη παρεμβάσεις που είναι προγραμματισμένες και με ενίσχυση των καλλιεργειών δεν θα έχουμε πλέον κανένα πρόβλημα, με στόχο απότερο αυτό το δίκτυο να ενισχύσει και το δίκτυο της Δημοτικής Ενότητας των Ηρακλειωτών, ώστε να αποφύγουμε τα αντιλιοστάσια και να έχουμε καλύτερης ποιότητας και πιο φθηνό νερό. Να συμπληρώσω ότι ευχαριστούμε τους κατοίκους για την υπομονή που δείχνουν. Γίνονται παρεμβάσεις ουσίας και θα έχουν τα αποτελέσματα που πρέπει με τη νέα χρονιά. Σήμερα δίνουμε νερό και για αύριο στο φρεάτιο που έχουμε φτάσει, επειδή θέλουμε άλλα 100 μέτρα. Την Παρασκευή θα έχουμε μία ακόμη διακοπή τελευταία και θα έχουμε συνδεθεί οριστικά με το δίκτυο και δεν θα έχουμε άλλα προβλήματα από εδώ και πέρα.